Τέλος για φέτος και από τη Βραζιλία, εκεί που ο Σένα, ο θεός του Ιντερλάγκος, έκανε πάλι τα μαγικά του. Και επειδή είχαμε sprint, πάμε μία πάρα πολύ γρήγορη. Στις κατατακτήριες του sprint η αρνητική έκπληξη ήταν ο Χάμιλτον και ο Τσέκο, δυστυχώς για ακόμα μία φορά. Και στους κερδισμένους θα βάλω αυτονόητα Μπέρμαν, Λόσον και Γκασλί. Τώρα στο sprint race οι McLaren έδειξαν με χαρακτηριστική ευκολία ότι είναι το καλύτερο αμάξι. Οι Ferrari έδειξαν ότι μπορούν να τα κάνουν μαντάρα όποτε θέλουν. Ο Max εν τέλει μετά την ποινή τερμάτισε τέταρτος, το περιμέναμε. Και επίσης είδαμε ότι η Alpine με τον Gasly επέλεξε στρατηγική τύπου κάλιο 5 και στο χέρι και καλά έκανε και μπράβο και ποντάκια για την Alpine, έτσι. Πάμε τώρα στα ωραία, λοιπόν ξεκινάμε κατατακτήριες. Οι καιρικές συνθήκες είναι ίδιες για όλους, οπότε όλοι είναι το ίδιο τυχεροί και το ίδιο άτυχοι. Ωστόσο, θα μείνω στην 16η θέση του Χάμιλτον, δράμα. Στη 14η του Σάινθ, στην 3η θέση του Γιούκι, επιδοσάρα, 4ος ο Οκόν, 5ος ο Λόσον, επίσης επιδοσάρες. Στην πόλ του Νόρις, το κρατάμε αυτό, το περιμέναμε ναι, όμως το κρατάμε. Και θα μείνω και εν τέλει στην 17η θέση του Verstappen, μετά την ποινή που πήρε 5 θέσεις στο grid, έτσι. Το κρατάμε όμως και αυτό. Πάμε τώρα στον αγώνα. Έκτος λοιπόν από πρώτος όπου εκκίνησε ο Νόρις. Και ναι, με το καλύτερο αμάξι. Και ναι, ως συνήθως η εκκίνησή του ήταν για τα πανηγύρια. Αλλά ο ίδιος δεν έκανε τίποτα ποτέ σε όλο τον αγώνα για να δείξει ότι θέλει να κερδίσει. Ωστόσο βέβαια μετά τον αγώνα άφησε έτσι κατά μέρους την απογοητευτική του εμφάνιση και τα έριξε όλα στην κακή του τύχη, για όνομα δηλαδή. Για όνομα του Θεού. Από την άλλη, ο Μαξ εκκίνησε 17ος, έτσι. Στον δεύτερο γύρο ήταν 10ος, στον 14ο έκτος, εν τέλει τερμάτισε πρώτος, μόλις και με τα βίας 20 δευτερόλεπτα μπροστά από τον δεύτερο, 30 δευτερόλεπτα μπροστά από τον Νόρις, έκανε 17 φορές τον ταχύτερο γύρο, πήρε βέβαια το βαθμό του ταχύτερου γύρου, αυτονόητο. Πήρε επίσης αυτονόητα τον τίτλο του οδηγού της ημέρας. Οι προσπεράσεις του ήταν αριστούργημα. Αύξησε τους βαθμούς του για το πρωτάθλημα. Και για να το πω και διαφορετικά, έκανε όλα αυτά που έπρεπε να κάνει ο Νόρις. Οπότε, 1000 μπράβο στον Μαξ, άριστος. Επίσης, 1000 μπράβο και στην Alpine. Δεύτερος ο Οκόν από τέταρτος όπου εκκίνησε και τρίτος ο Γκασλί από 13ος εν τέλει όπου εκκίνησε, άψογοι και οι δύο. Τέταρτος μετά ο Ράσελ που ήταν για ακόμα μια φορά πάρα πολύ εντυπωσιακός, αναμενόμενο, το είχαμε πει. Μετά πέμπτος ο Λεκλέρκ που το οδηγικό του ταλέντο βγάζει μάτια όπως λένε, μακράν καλύτερος από το αμάξι. Μετά έβδομος ο Γιούκαρος, άψογος, χρησιμοποίησε την αγαπημένη μου στρατηγική, δηλαδή αθόρυβα. Ουσιαστικά ούτε απείλησε ούτε απειλήθηκε, ουσιαστικά έτσι. Ένατος ο Λόσον, επίσης άψογος, έδωσε μάχες με τα μεγάλα ονόματα και κέρδισε. Και όταν λέω μεγάλα ονόματα εννοώ και τον Χάμιλτον και τον Τζέκο. Και τους κέρδισε και τους δύο. Και πάμε μετά. 8ος ο Πιάστρι, ναι στους βαθμούς, όμως πολύ μέτριος. Πολύ μέτριος και κάτω. Μετά 10ος ο Χάμιλτον, ναι στους βαθμούς και αυτός, γιατί κακά τα ψέματα όλα κρίνονται εκ του αποτελέσματος, όμως πάρα πολύ κακός. Δηλαδή τώρα χάλια, έτσι. Όπως χάλια βέβαια ήταν και ο Τσέκο και όλοι οι υπόλοιποι, με μία-δύο μικρές εξαιρέσεις, και σε αυτές τις εξαιρέσεις θα βάλω τον Αλόνσο που για να τερματίζει 14ος σημαίνει ότι το αμάξι είναι για πέταμα, και θα βάλω και τον Μπέρμαν που αν του μίλαγε συνέχεια ο μηχανικός του, αν του έδινε οδηγίες, ο Μπέρμαν δεν νομίζω ότι θα έκανε τόσα αχρίαστα λάθη. Αλλά πρώτον, ο Μπέρμαν είναι ρούκι και δεύτερον δεν υπάρχουν πολλοί GP εκεί έξω. Τώρα για τα υπόλοιπα, έκτη η Alpine στη βαθμολογία, αλέλε μπλε. Μετά η RB έκανε τον αγώνα της χρονιάς και η ομάδα έπεσε στην 8η θέση, παράδοξο. Και μετά η Williams που όχι μόνο έπεσε στην 9η θέση, αλλά και το ταξίδι στη Βραζιλία μου φαίνεται τους στοίχησε κάμποσα μύρια. Και μετά στους κερδισμένους θα βάλω τον Max από 17ος πρώτος.
Ένας αγώνας που θα μείνει στην ιστορία, μισό βηματάκι πίσω θα βάλω την Alpine και στους χαμένους θα βάλω πρώτο και καλύτερο τον Norris, χαιρετίσματα στο πρωτάθλημα και μισό βήμα πίσω θα βάλω Hamilton, Τσέκο και Williams. Τώρα όσο για τον αγώνα συνολικά, γιατί σίγουρα θα κοστούν διάφορα. Λοιπόν, ο αγώνας είχε μάχες για την κορυφή, προσπεράσεις, στρατηγικές ομάδων, βροχή, οδηγικό masterclass σε βροχή, δράμα, εκπλήξεις. Τέλος πάντων, εμένα μου κάνουν αυτά. Και όσο αφορά Stroll και κριτές, δεν ασχολούμαι, δεν έχει νόημα. Οπότε, αυτά για τώρα, καλή συνέχεια.